Ναι. Και ακουγόμαστε. Άστο Χρυσάκι κάτω να παίξει, άστο. Άστο και σε Ελευθερία. Κατάλαβες τι λέει. Πάρ' το κυρά μου από εδώ. Άστο Χρυσή. Δεν πειράζει καθόλου. Χάιδεψε τα παλάπαλα. Γιατί καταλαβαίνω ότι το χαϊδεύω με τα πόδια. Τα πλήττεται. Άστο Χρυσή, άστο. Πάτε κυρά μου. Φύγε Χρυσή από εκεί. Πάτε τη σου Ελευθερία. Φαίνεται το τζιν σου. Πάνε να ανάψω το φως εκείνο. Πάνε να ανάψω το φως εκείνο. Γιατί είπες? Σαλάμι. Σαλάμι. Καλαμί. Βλήμα. Κάτι θα κάνω αυτό, μην το τραβάς. Εκείνο θα χέσει, θα χέσει. Πάνε βάλε κάτι. Πάνε Ελευθερία, τράβα το εκεί. Αυτό. Το καρδιαρικό.